πόσο μάγκες. Στέλνεις 10 σε έναν για ένα βίντεο. Πούσι, γι' αυτό στα μάτσα κάναμε ασήκωτο. 10 φορές αν πέσω, άλλες 20 θα σηκωθώ. Με λένε sneak, όχι slogan, ούτε είπω bro. Παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ το κριτικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραίο σημείο αυτό εδώ πέρα. Επειδή έχω πάρα πολλά μηνύματα για το προχθεσινό τραπέζι στο κριτικό, το τι έφαγα και τέτοια. Είναι βράδυ, εντάξει, λίγο ψάρι, πολύ ελαφριά. Γενικά τρώω πολύ ελαφριά. Άλλοι τις τρώνε βαριά εκεί. Οκ, καλή και πλάκα, αλλά δεν θα ασχοληθούμε με άτομα που όλη μέρα είναι κλειδωμένα στο σπίτι τους, παίζουν φρουτάκια, πίνουν κόκκες και ζάνα και αλκοόλ. Τα έχουμε περάσει αυτά παλιά, τα έχουμε κάνει πριν. Είμαστε full clean. Οπότε 12 η ώρα σήμερα TikTok στο Spotify μαζί με Grant, τον αδερφό μου. Αύριο 4 η ώρα Sky στο YouTube το TikTok το βίντεο κλιπ. Είμαστε Universal, Umbrella, Madhouse Records. Πάμε! Λοιπόν, τώρα δουλεύει. Είμαι εδώ με τον αδερφό μου, έχει γίνει μια μαλακία. Είμαστε live στο Twitch, εδώ μπείτε να μας δείτε, εντάξει. Yes. Είμαι εδώ με τον αδερφό μου που δεν είναι εδώ. Τέλος πάντων. Πες τον MG που τον κορόιδευες και του έλεγες δεν κάνει για ράπερ και δεν του δίνεις να φάει. Ξαφνικά γίνεται αδέρφια. Άρε αλάνια. Βλάκα. Άλλο να έχεις αδερφό τον Γκάτα και άλλο τον MG. Να! Βλέπεις και να κράζεις. Οκ, συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε τσατάρα. Μη μας άτα και μη τέτοια. Εμείς κάνουμε το χαβαλέ μας τώρα. Δεν ξέρω γιατί χαλάνε το στόμα τους. Δεν ξέρω γιατί χαλάνε το στόμα τους, αλήθεια. Τσατάρα, εμείς αγαπάμε ύπο και πραγματικά θέλουμε το καλό του και τέτοια. Τώρα άμα θέλει να χαλάει το στόμα του, εμείς κάνουμε ένα χαβαλέ εκεί πέρα. Όταν μην να σου πω κάτι ρε. Τέτοια.